Γεια σας και καλώς ήλθατε σε αυτό το κανάλι. Το περιεχόμενο που θα προβάλλεται εδώ θα είναι κυρίως ταξιδιωτικού χαρακτήρα. Η πλειοψηφία των βίντεο θα αφορούν μέρη εντός Ελλάδος, αλλά θα υπάρχουν και κάποια αφιερώματα σε χώρες του εξωτερικού. Σε ξεχωριστή ενότητα θα προβάλλονται τα βίντεο που αφορούν τα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς UNESCO. Κάθε Πέμπτη στις 4:30 θα ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Ελπίζουμε να μπορέσουμε να σας ταξιδέψουμε νοερά, προβάλλοντας όμορφες εικόνες και να σας κρατήσουμε καλή παρέα. Οπότε τα λέμε την επόμενη Πέμπτη με το πρώτο επεισόδιο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να βλέπετε παρόμοια βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Βοηθάει πολύ.